Θα πάμε στην πόλη των νερών, την πόλη με τους καταράκτες στην Έδεσα, να συναντήσουμε έναν άνθρωπο που διαχειρίζεται ένα φορητό πλανητάριο και θα καταλάβετε αμέσως γιατί μιλάμε. Είναι ο κύριος Γιώργος Πλάγας. Τι κάνετε κύριε Πλάγα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας από την όμορφη Έδεσα. Είμαστε πάρα πολύ καλά εδώ. Λοιπόν, αυτό τώρα, εγώ έτσι όπως το βλέπω πίσω σας, θα έλεγε κανείς ότι είναι ένα φουσκωτό παιχνίδι. Αυτά που βλέπουμε στους παιδότοπους που τα φουσκώνουν και τα πιτσιρίκια κάνουν τσουλήθρες και όλα αυτά. Αυτό όμως είναι ένα φουσκωτό πλανητάριο. Για εξηγήστε μας λίγο. Ναι, είναι ένα φουσκωτό πλανητάριο, είναι ένα μεταφερόμενο φουσκωτό πλανητάριο. Βρισκόμαστε στην περιοχή των καταρακτών εδώ στην Έδεσα, αλλά αυτό μπορεί να μεταφερθεί οπουδήποτε. Και το πλανητάριο αυτό ουσιαστικά είναι ένας τεράστιος θόλος διαμέτρου 10 μέτρων στη βάση του, έχει ύψος 5,5 μέτρα περίπου και όλο αυτό μέσα είναι μια οθόνη, είναι μια τεράστια οθόνη που προβάλλονται ειδικές ταινίες και μικροί και μεγάλοι, δεν είναι μόνο για παιδιά, μικροί και μεγάλοι μπορούν να απολαύσουν μια ταινία σε 360 και να εντυπωσιαστούν πραγματικά έχει πάει από στο οθόνες σε όλο το... βλέπει πόσο συναρπαστικό είναι, γιατί κάθεσαι πίσω και όπου και να κοιτάξεις ψηλά βλέπεις κάτι. Αυτό είναι και το νόημα ενός πλανηταρίου. Και αυτό για να το επισκεφτεί κάποιος πρέπει να πάει ή στη Θεσσαλονίκη ή στην Αθήνα. Τώρα εσείς έχετε τη δυνατότητα να δίνετε αυτή τη χαρά όπου σας καλέσουν, έτσι. Πηγαίνει το πλανητάριο παντού. Ακριβώς. Η έδρα μας είναι εδώ στην Έδεσα, αλλά το πλανητάριο πηγαίνει παντού. Πηγαίνουμε σε σχολεία, πηγαίνουμε και σε ειδικά σχολεία, εξυπηρετούμε και άτομα με αναπηρία, αλλά κυρίως πηγαίνουμε σε σχολεία, σε δημοτικά σχολεία, σε γυμνάσια και σε λύκεια. Πόσα άτομα χωράει μέσα? Επειδή είναι πολύ μεγάλος ο θόλος μας, χωράει πάρα πολύ άνετα 40 άτομα. Μπορούν να μπουν και περισσότερα, αλλά εμείς το αποφεύγουμε έτσι ώστε όλοι οι θεατές να έχουν την καλύτερη γωνία θέασης και να μπορούν να απολαύσουν την ταινία που προβάλλουμε. Βλέπουμε τώρα και πλάνα και από το εσωτερικό. Και τι μπορεί να παρακολουθήσει κάποιος? Το σύνηθες είναι ότι παρακολουθούν ταινίες για το σύμπαν, τα αστέρια, τους πλανήτες. Αλλά εμείς φυσικά παρέχουμε αυτές τις ταινίες που έχουν και το μεγαλύτερο ενδιαφέρον, αλλά εμείς έχουμε φτιάξει και μία ταινία δικής μας παραγωγής, όπου παρουσιάζουμε την Έδεσα, την ιστορία της, τα πολιτισμικά χαρακτηριστικά της και τα αξιοθέατά της. Έτσι οι επισκέπτες της Έδεσας που έρχονται στον χώρο εδώ μπορούν να δουν αυτή την ταινία ή να επιλέξουν μία από τις ταινίες που έχουμε για το σύμπαν, τα αστέρια, τους πλανήτες και είναι εξαιρετικά ενδιαφέροντα όλα αυτά. Το πιο απομακρυσμένο σημείο που έχετε πάει ποιο είναι? Συνήθως, επειδή έχουμε ξεκινήσει τώρα, είμαστε καινούργοι, κινούμαστε εδώ γύρω στην περιοχή της Κεντρικής και Δυτικής Μακεδονίας. Αλλά έχουμε τη δυνατότητα να πάμε και παρακάτω και ελπίζουμε ότι θα ξεκινήσουμε να ταξιδεύουμε παντού. Και κύριε Πλάγα, οι εντυπώσεις, κυρίως τα πιτσιρίκια είναι αυτά που ενθουσιάζονται πιο πολύ και είναι πιο εκφραστικά. Τι λένε? Τα πιτσιρίκια τρελαίνονται. Η αλήθεια είναι ότι τα πιτσιρίκια τρελαίνονται. Οι εντυπώσεις όμως και για τους μεγάλους είναι εξαιρετικές. Δηλαδή εντυπωσιάζονται από το μέγεθος του θόλου, γιατί σας είπα ότι είναι τεράστιος, και μετά από τις ταινίες που βλέπουν, γιατί οι ταινίες αυτές σε έναν πολύ μεγάλο θόλο είναι εξαιρετικά εντυπωσιακές. Και βέβαια μετά από αυτό, άμα πάμε σε σχολεία, έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε και ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα όπου τα παιδιά ενσωματώνουν τις γνώσεις που αποκτούν μέσα από τις ταινίες, τις ενσωματώνουν μέσα από κάποιο παιχνίδι. Μάλιστα. Και αυτό έχει το ενδιαφέρον του. Αλλά βέβαια, κακά τα ψέματα, τα παιδιά τρελαίνονται με την ταινία. Είναι η αλήθεια ότι τους αρέσει πάρα πολύ και όση είναι η διάρκεια της ταινίας, μέσα στον θόλο, πιστέψτε με, είναι σαν εκκλησία. Δεν ακούγεται κύχ. Δεν ακούγεται τίποτα. Έτσι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κινητό πλανητάριο λοιπόν, μεταφερόμενο, δίνει τη δυνατότητα μιας μοναδικής εμπειρίας και μπορεί να πάει και σε απομακρυσμένες περιοχές.